δεν προκάλεσε η κατάσταση της Ελλάδας την κατάρρευση που γίνεται στα χρηματιστήρια. Δεν είναι η αιτία δηλαδή, ούτε η θριαλίδα. Απλούστατα και η κατάρρευση που βλέπουμε στο ελληνικό χρηματιστήριο, αλλά και η κατάσταση της οικονομίας, είναι ένα στοιχείο του όλου puzzle, της όλης εικόνας δηλαδή, που διαμορφώνει η παγκόσμια οικονομία. Σε τι οφείλεται? Ψάχνουμε τις αιτίες. Εμείς δεν είμαστε χρηματιστές. Όσοι από εσάς είστε χρηματιστές, εντάξει, σας εξαιρώ. Λοιπόν, δεν κάνουμε ανάλυση για να δούμε πού θα τοποθετήσουμε χρήματα ή πώς θα πάρουμε χρήματα από αυτή την ιστορία. Εμάς μας ενδιαφέρει ποιες είναι οι επιπτώσεις, μάλλον σε ποια βάση στηρίζεται όλο αυτό το οικοδόμημα που φαίνεται να καταρρέει των χρηματαγορών, και από την άλλη τι επιπτώσεις θα έχει στον απλό κοσμάκι που είμαστε εμείς, στη συντριπτική πλειοψηφία. Άρα τι μας ενδιαφέρει να καταλάβουμε? Πρώτον, να ξεκαθαρίσουμε ότι το φαινόμενο αυτό, ενώ εκφράζει στην πραγματικότητα, εκφράζει μια βαθύτατη χρηματιστική κρίση, όπως τουλάχιστον φαίνεται τους τελευταίους 2 μήνες ουσιαστικά είναι αυτή η ιστορία, με επίκεντρο την κινεζική αγορά, στην πραγματικότητα είναι αυτό που έχουμε διαπιστώσει, μια τρομακτική επιδείνωση της παγκόσμιας οικονομικής κρίσης, η οποία βεβαίως είναι εντελώς πρωτότυπη. Ιστορικά δεν είχαμε ποτέ τόσο μακροχρόνια παγκόσμια ύφεση, η οποία μάλιστα αντί να βελτιώνεται ή έστω να σταθεροποιείται, έστω σε πολύ χαμηλούς ρυθμούς, επιδεινώνεται. Ποιο είναι το μεγάλο πρόβλημα τώρα? Για πρώτη φορά μετά το 2007-2008 η παγκόσμια ύφεση αποκτάει παγκόσμια χαρακτηριστικά. Τότε, εάν θυμάστε, όποιος είχε ασχοληθεί, είναι γνωστό ότι το επίκεντρο ήταν πρώτα στις ΗΠΑ με τα subprimes και τα λοιπά το 2007, μετά τον Αύγουστο του 2007 που κατέρευσαν οι αγορές, να το πούμε, δανεισμού υψηλού ρίσκου στις Ηνωμένες Αγορές, και μετά μεταφέρθηκε στην Ευρώπη, όπου έγινε ο κακός χαμός και συνεχίζεται βεβαίως μέχρι σήμερα. Ωστόσο, το γεγονός ότι οι λεγόμενες οικονομίες BRICS, δηλαδή Βραζιλία, Ρωσία, Ινδία, Κίνα και Νότια Αφρική, συνέχιζαν μια ορμητική οικονομική άνοδο σε αυτά τα χρόνια, οδήγησε μεγάλο όγκο κεφαλαίων να τοποθετηθούν σε αυτές τις οικονομίες σαν διέξοδο. Εκεί που δεν είχαν διέξοδο, στις οικονομίες και ιδιαίτερα στις χρηματαγορές, που είναι στις μεγάλες ανεπτυγμένες οικονομίες. Το αποτέλεσμα είναι, βεβαίως, όλο αυτό ενισχύθηκε και από μια πολιτική λεγόμενη εξωστρεφή ανάπτυξη, που δόθηκαν τρελά λεφτά για να συνεχίσουν αυτές οι οικονομίες να παράγουν τον κύριο όγκο εμπορευμάτων παγκόσμια, και κυρίως η Κίνα. Αυτό το μοντέλο όμως εμείς έχουμε αναλύσει από το 2007, που έχει ξεσπάσει αυτή η ιστορία. Αυτό που κατά κύριο λόγο είναι στην καρδιά του παγκόσμιου οικονομικού προβλήματος είναι το λεγόμενο εξωστρεφές μοντέλο οικονομικής ανάπτυξης. Αυτό το εξωστρεφές μοντέλο καταρρέει παταγωδώς, και όχι μόνο για τις αναπτυσσόμενες οικονομίες ή τις περιφερειακές οικονομίες, όπως τουλάχιστον λέγαμε στη δεκαετία του 80, αλλά και για τις ανεπτυγμένες οικονομίες. Όταν λοιπόν έπεσε η αμερικανική οικονομία και μετά η ευρωπαϊκή, όλοι λέγανε εντάξει, έχουμε τα BRICS. Εξού και οι οικονομολόγοι της Goldman Sachs ονόμασαν BRICS, δηλαδή ότι είναι τα θεμέλια της οικονομίας. Καθότι η κινέζικη οικονομία αναπτυσσόταν, είχε οικονομική άνοδο με διψήφιους ρυθμούς. Διψήφιους. Το ίδιο η Βραζιλία, το ίδιο και η Ρωσία σε εκείνη τη φάση. Λιγότερο, αλλά το ίδιο η Ινδία, μια ανερχόμενη φοβερή δύναμη από την άποψη οικονομικής επέκτασης, γιατί καμία από αυτές τις οικονομίες δεν είχε σοβαρή, θεμελιωμένη, πραγματικά στις εσωτερικές ανάγκες και πόρους οικονομική ανάπτυξη. Ήταν όλες φρούδες ανάπτυξης. Δηλαδή με εξαγωγικό προσανατολισμό κατά κύριο λόγο, δηλαδή εξωστρεφείς οικονομίες, όπως μας τις έχει πασάρει ο νεοφιλελευθερισμός. Την ίδια ώρα που, για παράδειγμα, η Βραζιλία είχε μια τεράστια μηχανή εξαγωγών και υποδοχής κεφαλαίου, γιατί είναι τεράστια οικονομία, είναι πολύ μεγάλη οικονομία η Βραζιλία, λοιπόν την ίδια ώρα ο πληθυσμός σφάδαζε στη φτώχεια. Βυθιζόταν ακόμη περισσότερο στην ανέχεια και στην εξαθλίωση, η εγκληματικότητα χτύπαγε
κόκκινο, και βεβαίως οι φαβέλες που οι οικονομολόγοι της Λατινικής Αμερικής τις θεωρούν ως δείγμα κοινωνικής ανάπτυξης αναπτύσσονταν ραγδαία. Λοιπόν, αλλά αυτό ποιον απασχολούσε? Η επιλούλα και μετέπειτα και στα πρώτα χρόνια της αλλαγής στην ηγεσία με τη Ρούσεφ στην Βραζιλία, η οικονομική άνοδος ήταν πάρα πολύ ψηλή, πολύ υψηλότερη από το μέσον όρο των αναπτυγμένων χωρών ή και της παγκόσμιας οικονομίας, και κανένας δεν ενσηγούσε. Αμαζόνιο δώστε μου να καταστρέφω, να ρίχνω λεφτά και δεν τρέχει τίποτα. Αυτή ήταν η λογική. Το ίδιο ήταν με την Κίνα. Η Κίνα, καταλαβαίνοντας ότι επειδή έχει περίπου το 20 με 30% του παγκόσμιου εμπορίου, ήξερε πολύ καλά ότι αυτή η υπονόμευση της παγκόσμιας ζήτησης, το γεγονός ότι η παγκόσμια οικονομία, κυρίως οι ανεπτυγμένες χώρες, που ήταν οι βασικοί πελάτες της Κίνας, συρρυκνόταν η οικονομία τους, αυτό θα είχε επίδραση και στη δική της οικονομία. Γιατί είχε εξαγωγικό προσανατολισμό και που βασιζόταν στο κινέζικο μεροκάματο και στον αυταρχικό τρόπο που έχει οικοδομηθεί ολόκληρο το σύστημά της. Θα έλεγα πολιταρχικό τρόπο, με πορφύρα σε αυτήν την ιστορία. Δεν έχει καμία σχέση με οτιδήποτε θα μπορούσε να υποθεί ως σοσιαλισμός ή ξέρω εγώ, αν ήταν έτσι ο σοσιαλισμός, ευχαριστώ, προτιμώ τον καπιταλισμό. Λοιπόν, τουλάχιστον έχω τη δυνατότητα να τον παλέψω και θα τον ανατρέψω. Εκεί δεν έχω ούτε καν αυτή τη δυνατότητα. Λοιπόν, έτσι λοιπόν η κινέζικη οικονομία τι έκανε? Προσπάθησε να κινηθεί σε δύο δρόμους. Πρώτον, πήρε την πρωτοβουλία κινήσεων ώστε να ανοίξει αγορές για τα εμπορεύματα που πλέον δεν μπορούσε να διαθέσει γιατί αντιμετώπιζε ένα τρομακτικό πρόβλημα υπερπαραγωγής. Η βιομηχανία της παρήγαγε πολύ περισσότερα από ό,τι μπορούσαν να καταναλώσουν οι μεγάλες ανεπτυγμένες οικονομίες για τις οποίες δούλευε η κινέζικη οικονομία, οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Ευρώπη κατά κύριο λόγο, και έτσι έπρεπε να βρει πάση θυσία βάσεις εξωτερικού εμπορίου για την ίδια τη χώρα. Αυτό το έκανε ως εξής. Πρώτον, ανεξαρτοποιήθηκε από τις Ηνωμένες Πολιτείες στην εμπορική της πολιτική και έτσι έκλεινε συμφωνίες με Βενεζουέλα, Νικαράγουα, λατινοαμερικάνικες χώρες, πολύ μεγάλα project όπου τράβαγαν επενδύσεις και βεβαίως κεφάλαια δηλαδή από την Κίνα, αλλά και ταυτόχρονα δημιουργούσαν προϋποθέσεις για να σταθούν μηχανήματα, εμπορεύματα κτλ. Που παρήγαγε η κινέζικη οικονομία. Και το δεύτερο, κοιτούσε πού είναι κυβερνήσεις που εξαγοράζονται πιο εύκολα. Η Ελλάδα. Ωραία. Πάμε λοιπόν, την εξαγοράζουμε, παίρνουμε το λιμάνι. Να διευκολυνθεί η δική μας διείσδυση, η εμπορική διείσδυση στην ευρύτερη αγορά, στην ενδοχώρα δηλαδή της Ευρώπης. Έτσι ήρθε εδώ πέρα η Κίνα. Και αντί βεβαίως οι Έλληνες πολιτικοί δεξιάς και αριστεράς, και το υπογραμμίζω αυτό, και της αριστεράς συμπεριλαμβανομένου και του Κουκουέ. Εντάξει, και μετά λόγου γνώσεως. Λοιπόν, τάσκασε η κινέζικη κυβέρνηση και πήρε την Κόσκο. Γι' αυτό την πήρε τόσο εύκολα η Κόσκο, με τόσο απεχθή τρόπο, μια σύμβαση για το πιο σημαντικό λιμάνι της Μεσογείου, ειδικά για τα εμπορικά συμφέροντα της Ευρώπης. Το πήρε μπιρ παρά και δεν μας αφήνει απολύτως τίποτα σαν οικονομία. Εάν το διαπραγματευόμασταν, δεν θα το ήθελε η Κόσκο? Σαν τρελή το θέλει η Κόσκο. Και αντί να πλήρωνε τους Έλληνες πολιτικούς, θα μπορούσαμε να κλείσουμε μια συμφωνία κοινοπρακτικού χαρακτήρα, ώστε να παίρνουμε κι εμείς μερίδιο από τα κέρδη. Αλλά να τα παίρνουμε ως λαός, ως δημόσιο. Όχι ως κομματικό ταμείο της Νέας Δημοκρατίας, του Κουκουέ, του ΣΥΡΙΖΑ και του ΜΥΡΙΖΑ και του ΨΥΡΙΖΑ και του Πασόκ, φυσικά το συζητάμε, και όλοι οι πολιτευτές Πειραιά, Αθηνών και υπερηχώρων. Καλά, το Κουκουέ τι δουλειά έχει σε αυτό, Δημήτρη? Όταν πρωτοήρθε η Κόσκο στο λιμάνι, θυμάστε, μπορείτε να τη βρείτε πολύ εύκολα, μια δήλωση της Παπαρίγας που είχε πει το εξής αμίμητο: η ιδιωτικοποίηση, σε μια ιδιωτικοποίηση φταίει αυτός που πουλάει, όχι αυτός που αγοράζει. Μάλιστα. Καμπανάκι αυτό. Δηλαδή οι παλιοί κομμουνιστές, ας πούμε, και το εργατικό κίνημα, γιατί δεν ήταν οι κομμουνιστές μόνο, το εργατικό κίνημα που έδινε μάχες επί μαχών στο Μεσοπόλεμο για να καταργηθεί η σύμβαση Powers,
γνωστό μεγάλο ζήτημα της εποχής εκείνης, έχει αφήσει ολόκληρη ιστορία, και της Foundation, η οποία είχε πάρει όλη την αγροτική παραγωγή, δηλαδή είχε πάρει με τη σύμβασή της όλα τα νερά που χρειαζόντουσαν οι αγρότες, επίγεια και υπόγεια. Είχε ιδιωτικοποιηθεί το νερό τότε πλήρως, και πάλευαν αγρότες, εργάτες και φυσικά οι κομμουνιστές στην πρώτη γραμμή. Δεν είπε κανένας ότι ξέρεις φταίει η κυβέρνηση Τσαλδάρη ή η κυβέρνηση Βενιζέλου. Έλεγε εδώ και τώρα σταματήστε με τη σύμβαση. Και όποτε ήταν να ανανεωθεί, χαμός γινόταν. Πέσανε ξύλο ακόμη και με στρατό την εποχή εκείνη. Αλλά δεν είχαν την παπαρίγα να τους εξηγήσει ότι καλά κάνει και την παίρνει η Κόσκο, κακώς την πουλάμε εμείς. Έτσι, γιατί η Κόσκο είναι μια σοσιαλιστική βεβαίως επιχείρηση, η οποία βεβαίως εντελώς τυχαία κινείται με μαύρα κεφάλαια. Διότι η μητρική της είναι offshore. Και τελείως τυχαία πάλι, για όλα τα χρόνια που έχει το λιμάνι εδώ και που βεβαίως κάνει ένα φοβερό τζίρο δισεκατομμυρίων, τουλάχιστον καταγεγραμμένα, έτσι. Για όλα αυτά τα χρόνια, τελείως τυχαία, η Κόσκο παρουσιάζει ζημιές. Μπορεί να μου εξηγήσει κάποιος που έχει στοιχειώδη επιχειρηματική εμπειρία, γιατί ένας τέτοιος όμιλος, κολοσσός, έτσι, ένας από τους κολοσιαίους ομίλους που αντιμετωπίζει εισάξια τη Μάνσκ, την αμερικανοεβραϊκή εταιρεία παγκόσμιου εμπορίου, containers και τα λοιπά, είναι έτσι, ναυτιλιακή εταιρεία, και άλλες αντίστοιχου μεγέθους. 2-3 στον κόσμο είναι αυτές. Έτσι, μονοπωλημένη κατάσταση, άγρια. Πώς είναι δυνατόν να κάνει μια επένδυση σε ένα τέτοιο λιμάνι, το οποίο να το βγάζει ζημιογόνο σχεδόν επί μια δεκαετία? Και γιατί ένα κράτος που έχει κάνει μια τέτοια σύμβαση, και που βεβαίως καθότι είναι ζημιογόνα η εταιρεία, το μόνο που ανέχεται και δίνει στο τέτοιο είναι ένα μικρό ενίκιο για αυτή την ιστορία, αστείο ποσό, ακόμη και για τα δεδομένα του Όλπ που υπήρχε πριν, αστείο ποσό. Τα κέρδη του Όλπ σε σχέση με το ενίκιο που πληρώνει η Κόσκο, τα κέρδη αυτού του διεφθαρμένου, του έτσι υπονομευμένου Όλπ που υπήρχε πριν, ήταν περίπου τετραπλάσια από το ενίκιο που δίνει η Κόσκο. Και ρωτάω, πώς το ανέχεται το κράτος αυτό? Γιατί δεν μπαίνει μέσα για να κάνει καθάριση? Ή τέλος πάντων από κοινού? Ρε παιδιά, δεν καταλαβαίνω. Πήρατε ένα λιμάνι και το έχετε χώσει μέσα, να το πάρω πίσω. Το δουλεύω καλύτερα εγώ. Έτσι. Αυτό θα έκανε το αμερικανικό κράτος, παράδειγμα. Αυτό έκανε η βελγική κυβέρνηση με την Αμβέρσα. Όταν πήγε η Κόσκο εκεί, έκανε την ίδια δουλειά και την έδιωξε ακριβώς ότι το ζημιώνε, έβγαζε ζημιογόνο το λιμάνι. Το δώσω σε άλλον. Στο γαζοαφίσμα να το δουλέψει καλύτερα, λέω εγώ. Ή μάλλον είπε η βελγική κυβέρνηση. Λοιπόν, γιατί δεν έγινε τίποτα άλλο? Μήπως στις ζημιές που παρουσιάζει η Κόσκο είναι τα μαύρα λεφτά που πληρώνουν τους Έλληνες πολιτικούς? Μέσα από εκεί τα μαύρα κεφάλαια για την κινέζικη οικονομία είναι πρίτανης στον κόσμο, στην εξαγωγή μαύρου κεφαλαίου, μαύρου χρήματος, που είναι οι δωροληψίες και οι δωροδοκίες που γίνονται ανά τον κόσμο. Πώς αλλιώς νομίζετε ότι έχουν μπει τα κινέζικα προϊόντα στην ελληνική οικονομία? Πώς είναι δυνατόν ένας μετανάστης Κινέζος, κούλης, γιατί έτσι το συμπεριφέρεται η κυβέρνησή του, δεν το λέω εγώ, έτσι. Λοιπόν, έρχεται στην Ελλάδα και ανοίγει μαγαζί και μάλιστα έχει εμπορική πίστοση τέτοια ώστε να φέρει τόσους όγκους εμπορεύματος. Χωρίς παραστατικά, παρακαλώ. Χωρίς να πληρώνει τελωνείο, παρακαλώ. Γιατί προσέξτε, αυτή δεν είναι μες στην Ευρωζώνη. Έτσι. Πώς γίνονται όλα αυτά? Και γιατί ας πούμε το ΣΔΟΕ δεν κάνει μια βόλτα στο Ψηρή, παράδειγμα, όχι στα Ουζερή, στις μεγάλες αποθήκες που παράνομα υπάρχουν εκεί κινέζικων προϊόντα, τις κλείσει όλες. Δώσ' μου τα παραστατικά, ρε μάγκα. Πώς ήρθαν αυτά μέσα? Πώς παραδίδεις χωρίς δελτία αποστολής? Τα παραστατικά δηλαδή. Βόλτα θέλει. Άρα υπάρχει υπόγεια συμφωνία με την κυβέρνηση και τα κονομάνε χοντρά τα κυβερνητικά κόμματα. Έτσι, συμπεριλαμβανομένου και του ΣΥΡΙΖΑ, διότι ο ΣΥΡΙΖΑ, εάν ήθελε να κάνει τουλάχιστον αυτό το παραεμπόριο, νόμιμο παραεμπόριο, κυνηγάει βεβαίως κατά τα άλλα τον Κακομοίρη με την τάβλα που βγαίνει έξω να βγάλει ένα μεροκάματο της κακιάς συμφοράς. Έτσι, αυτό κυνηγάει, επειδή από τον Καμίνη δεν έχει πάρει άδεια, που να τα βρει τα λεφτά να πάει που τον εκβιάζει να πληρώσει. Γιατί δεν είναι μόνο η νόμιμη τιμή, πρέπει να πληρώσει και το δημοτικό υπάλληλο και τον φίλο που θα πρέπει να πάει στο ταμείο κτλ. Έτσι, τα γνωστά.
Έτσι, τον κυνηγάει αυτόν, αλλά το παράνομο παραεμπόριο του κινέζικου ούτε που ενοχλείται. Τυχαίο? Καθόλου. Έτσι λοιπόν αυτού του τύπου η τακτική βοήθησε την κινέζικη οικονομία να διατηρήσει ένα ρυθμό τα προηγούμενα χρόνια, χωρίς να κάνει το αυτονόητο, δηλαδή να γυρίσει την εσωτερική της αγορά και να αναπτύξει την εσωτερική της αγορά. Το μόνο που έκανε στην εσωτερική της αγορά τι ήταν? Να ρίξει τρελά λεφτά σε επενδύσεις υποδομών, οι οποίες όμως ήταν αχρίαστες στις συνθήκες οικονομικής ύφεσης που έχει η παγκόσμια οικονομία. Τι να κάνω εγώ να παράγω 4 φορές το ηλεκτρικό ρεύμα που παράγει η ολόκληρη η αμερικανική οικονομία, όταν η βιομηχανία που θα το υποδεχτεί δεν μπορεί να παράξει το προϊόν που χρειάζεται για να το πουλήσει στην παγκόσμια αγορά. Παρ' όλα αυτά όμως έφτιαξα εγώ ένα φράγμα σαν κινέζικη κυβέρνηση που από μόνο του μπορεί να μου παράξει τεράστιες ποσότητες ηλεκτρικής ενέργειας και μένει κατά τα 2/3 αργό. Έπνιξα καμιά 40 κοινότητες φτιάχνοντάς το, άλλαξα το ρου της οικολογίας για τη μισή Κίνα, αλλά δεν τρέχει τίποτα. Έτσι, κράτησα γερά την οικονομία μου. Γερά βεβαίως, γιατί η άλλη λύση ήταν να πάμε και αντί για κούλι εργάτη να έχεις σύγχρονο εργαζόμενο με καλές αμοιβές, με προοπτικές και να στηρίξει την εσωτερική σου αγορά. Και έτσι από εξωστρεφή η οικονομία σου να γίνεται εσώστρεφης, με στόχο να αξιοποιήσεις τα εσωτερικά σου συγκριτικά πλεονεκτήματα. Και μετά να υποστηρίξεις τις εξαγωγές σου. Αλλά αυτό όμως απαιτούσε πολιτικές αλλαγές, απαιτούσε δικαιώματα εργαζομένων, απαιτούσε δημοκρατία. Και πώς μπορείς να έχεις δημοκρατία όταν δεν αναγνωρίζεις στον εργάτη ούτε καν το δικαίωμα να διαμαρτυρηθεί, ούτε καν το δικαίωμα της αναφοράς? Τίποτα. Είναι οι πιο πρωτόγονες συνθήκες καπιταλιστικής εκμετάλλευσης που υπάρχουν στον πλανήτη. Και έτσι το μοντελάκι αυτό με όλες τις παρενέργειες και τις τακτικές μας τελείωσε. Διότι όλες οι οικονομίες των BRICS πλέον έχουν πέσει, οι ρυθμοί τους έχουν πέσει κάτω από το μέσον όρο ρυθμών ανόδου της παγκόσμιας οικονομίας και των αναπτυγμένων οικονομιών. Πολύ δε περισσότερο το παγκόσμιο εμπόριο, ειδικά το 2015, παρουσιάζει τρομακτική υποχώρηση. Στο πρώτο τετράμινο ή πρώτο εξάμηνο, αν θυμάμαι καλά, τα στοιχεία του Παγκόσμιου Οργανισμού Εμπορίου, ίσα που το παγκόσμιο εμπόριο αυξήθηκε κατά 1% ή κάτι λιγότερο από 1%. Καταλαβαίνεις τώρα, να έχεις μια οικονομία στο μέγεθος της Κίνας να ποντάρει στην άνοδο του παγκόσμιου εμπορίου, γιατί τι σημαίνει άνοδος του παγκόσμιου εμπορίου? Άνοδος της παγκόσμιας ζήτησης. Άρα εσύ πού βασίζεις την οικονομία σου? Στην άνοδο της παγκόσμιας ζήτησης. Και αυτή να ανεβαίνει 1. Ούτε 1. Και εσύ να έχεις ανάγκη τουλάχιστον 2,5% άνοδο του παγκόσμιου εμπορίου, 2,5 με 3, για να συντηρήσεις την υφιστάμενη κατάσταση στην οικονομία σου. Με τα τρελά λεφτά που ρίχνεις. Το καταλαβαίνουμε? Έτσι λοιπόν, σε συνδυασμό με το γεγονός ότι οι μεγάλοι τοποθετητές κεφαλαίου πλέον, όπως γίνεται πάντα κάθε χρόνο, περίπου τέτοια εποχή, γύρω στον Αύγουστο, εξαργυρώνουν τα κεφάλαιά τους και μετά από Σεπτέμβρη και Οκτώβρη επανατοποθετούν, επανεκτιμούν τις επενδύσεις τους και γιατί το κάνουν αυτό? Γιατί πολύ απλά δεν τα διαχειρίζονται αυτοί. Στη χρήματα αγορά συμβαίνει αυτό το πράγμα που το έχουμε εξηγήσει. Εγώ το φωνάζω από τη δεκαετία του 90, τότε που το χρηματιστήριο που κατακλέφτηκε όλος ο κόσμος. Τα λεφτά που υπάρχουν στο χρηματιστήριο, τα κεφάλαια αυτά, που βεβαίως μπορεί να είναι η κεφαλαιοποίηση του χρηματιστηρίων αυτή τη στιγμή, ξεπερνάει τα 73 εκατομμύρια δολάρια παγκόσμια. Οι κεφαλαιοποιήσεις μαζί, έτσι. Περίπου εκεί. Λοιπόν, τα λεφτά αυτά είναι εικονικά. Γίνονται πραγματικά μόνο όταν εξαργυρωθούν οι αξίες. Και για όσους προλάβουν να τις εξαργυρώσουν και τις βάλουν στην τσέπη. Έτσι λοιπόν τι γίνεται? Σε κάθε τέτοια εποχή, τα πολύ μεγάλα funds, οι διαχειριστές κεφαλαίων δηλαδή, τα funds, τα μεγάλα αυτά που έχουν τα 3 εκατομμύρια χαρτοφυλάκια, τι κάνουν? Εξαργυρώνουν όχι όλο το φάκελο, επιλέγουν ένα μεγάλο μέρος κτλ. Κυρίως εκείνο που παίρνουν το πιο σημαντικό κέρδος. Γιατί με την εξαργύρωση αυτή και την επανατοποθέτηση υπολογίζεται και το δικό τους κέρδος. Αυτοί πώς δουλεύουν? Δουλεύουν με ποσοστό πάνω στο κέρδος
που έχει ο κάτοχος του κεφαλαίου, του οποίου διαχειρίζονται τα κεφάλαια. Έτσι λοιπόν, εάν το αφήσουν χωρίς να εξαργυρωθεί, τι ακριβώς θα εισπράξουν στο τέλος του χρόνου? Λοιπόν, κάθε λοιπόν εποχή τι κάνουν? Επανεκτιμούν την κατάσταση, τέτοια εποχή περίπου, και επανατοποθετούν κεφάλαια, ας πούμε, εάν υπάρχει δυναμική ανόδου και εκτιμούν ότι υπάρχει δυναμική ανόδου, εξαργυρώνουν κάποια και επανατοποθετούν γρήγορα. Εάν όμως η συγκυρία είναι όπως η σημερινή, δηλαδή βλέπουν ότι ακόμη και οι πυλώνες, οι παλιοί πυλώνες της παγκόσμιας οικονομίας καταραίουν, δηλαδή μπαίνουν σε διαδικασία ύφεσης, να το πούμε έτσι, τι κάνουν? Κάνουν κράτη μηχανές, εξαργυρώνουν τα γρήγορα και τι προτιμούν να κάνουν? Προτιμούν να κάνουν υποτιμητική κερδοσκοπία. Δηλαδή, τι να κάνουν? Να πουλήσουν μαζικά τα χαρτιά, να ρίξουν πάρα πολύ χαμηλά τις χρηματαγορές για να επανεκκινήσουν μετά από κάποιους μήνες την ιστορία αγοράζοντας πάρτινα. Βρισκόμαστε ακριβώς σε αυτή την περίοδο όπου λόγω της συγκυρίας των οικονομικών δεδομένων βρισκόμαστε ακριβώς εκείνη τη στιγμή όπου οι μεγάλοι διαχειριστές κεφαλαίων προσδοκούν να κερδίσουν πολύ περισσότερα από την υποτιμητική κερδοσκοπία παρά από την επανατοποθέτηση κεφαλαίων σε μια ανωδική αγορά. Και άρα τους συμφέρει η συνολική κάθοδος. Γι' αυτό και εγκυμονείται το μεγάλο κράχ. Βεβαίως αυτό δεν συμφέρει τις μεγάλες οικονομίες. Γιατί μέσα στις χρηματαγορές σήμερα ένα μεγάλο κομμάτι των χρηματαγορών είναι η διαχείριση χρέους. Ομόλογα, κρατικά και ιδιωτικά, τα οποία έχουν εκτιναχθεί τα τελευταία χρόνια λόγω της κρίσης και του ανοίγματος του χρέους όλων των κρατών, ιδιαίτερα των αναπτυγμένων. Λοιπόν, πολλά του κεφάλαια έχουν τοποθετηθεί εκεί. Σε αυτές λοιπόν τις συνθήκες τα κράτη θα έχουν σοβαρά προβλήματα δανεισμού ή ανακύκλωση του δανεισμού τους πιο σωστά. Θα χρειαστεί να πάρουν πιο σκληρά μέτρα λιτότητας προκειμένου να εξασφαλίσουν καλύτερους όρους δημοσιονομικούς ώστε να πληρώσουν τα χρέη, γιατί αυτό κάνουν. Την ίδια ώρα πρέπει να ρίξουν περισσότερα λεφτά στην αγορά, να φτηνίνει το χρήμα ώστε να δημιουργήσουν δόλωμα ώστε να έρθει ο άλλος που κρατά τα κεφάλαιά του να επενδύσει. Να το δημιουργήσουν δηλαδή μεγαλύτερες δυνατότητες ή προσδοκίες κέρδους, ώστε να τον, πώς να το πούμε, lure λέγεται στα αγγλικά, δηλαδή να τον γοητεύσουν, να τον φέρουν μέσα. Πώς ήταν το PSI που δώσαμε 35 δισεκατομμύρια εμείς στους δανειστές και λέγεται στην επίσημη έκθεση για το PSI λέγεται sweetener, δηλαδή γλυκαντικό. Δώσαμε ένα γλυκαντικό στους δανειστές, 35 δισεκατομμύρια. Ψηλό πράγματα. Γιατί το κάναμε αυτό? Για να έρθουν αυτοί να βάλουν τα ομόλογά τους στο PSI, στο βαθμό που έτσι οικονομήσανε τρελά λεφτά για να μας κάνουν μια εικονική διαγραφή του 56%. Έτσι γίνεται με την παγκόσμια αγορά σήμερα. Οι κεντρικές τράπεζες και τα κράτη ρίχνουν λεφτά κόβοντας επιτόκια, φτηνένοντας ακόμη περισσότερο, αλλά οι περισσότερες κεντρικές τράπεζες ήδη έχουν μηδενική επιτοκιακή πολιτική στο χρήμα. Δηλαδή η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα είναι 0,25. Η Fed είναι flat zero, δηλαδή είναι μηδενική. Πόσο πιο κάτω? Γι' αυτό και λέμε ότι έχουν σωθεί τα περιθώρια. Και γι' αυτό πολλοί φοβούνται αυτό το κράχ που έρχεται. Εγώ φοβάμαι τις πολιτικές αποτροπής του κράχ, όχι το κράχ αυτό καθ' αυτό. Γιατί? Γιατί εμένα δεν με ενδιαφέρει, δεν έχω λεφτά στο χρηματιστήριο να τα χάσω. Δεν με ενδιαφέρει. Λοιπόν, δεν είμαι Buffett, ξέρω εγώ, ή όλοι αυτοί, ας πούμε, λεφτά. Οι οποίοι έχουν χάσει πολλά λεφτά. Τώρα διάβαζα στο Bloomberg ότι ο δείκτης των 1.000 πιο πλουσίων ανθρώπων, των 500 πιο πλουσίων που παρακολουθεί το Bloomberg Index, έχει χάσει μόνο στις τελευταίες 2 εβδομάδες πάνω από 200 τόσα δισεκατομμύρια δολάρια. Έτσι. Αλλά αυτό δεν σημαίνει τίποτα, γιατί συνολικό χαρτοφυλάκιό τους είναι 3,7 τρισεκατομμύρια δολάρια. Το να χάσουν 200 εκατομμύρια μπορούν να τα ανακάμψουν, αλλά δεν μπορείς, γιατί η συνολική αγορά καταραίει. Τώρα τι γίνεται εδώ πέρα? Είναι σίγουρο ότι θα υπάρξουν πιέσεις προς τα κράτη να ανοιχτούν ακόμη περισσότερο σε δανεισμό.
Και επειδή ο δανεισμός βράχει μεσοπρόθεσμος έχει πλέον σχεδόν μηδενικά επιτόκια, μιλάμε για τις ανεπτυγμένες χώρες, η Γερμανία χτυπάει επιτόκια αυτή τη στιγμή δανεισμού 0,25, 0,30, βία 1%, θα εξαναγκάσουν τα κράτη, φυσικά γιατί είναι εξαγορασμένες κυβερνήσεις, δεν δουλεύουν για τις χρηματαγορές, έτσι, να πάνε σε μεγάλης διάρκειας ομόλογα. Γιατί θα πάνε σε μεγάλης διάρκειας ομόλογα? Πάνω από δεκαετία. 30 ετών, 50 ετών, 100 ετών. Το century bond που έλεγε ο Μπαρούφ. Έτσι. Γιατί αυτό? Γιατί επάνω σε τέτοιου τύπου ομόλογα μπορούν να κερδίσουν πολύ υψηλά επιτόκια. 4,5%, 5,6%, 7,10%. Πήρε το ομόλογο εκατονταετίας που έβγαλε η γαλλική ΔΕΗ, η DF. Πώς λέγεται, δεν το θυμάμαι. Ναι. Λοιπόν, το Μεξικό έχει βγάλει δύο τέτοια. Το ένα που το έβγαλε σε euro πήρε χαμηλό επιτόκιο συγκριτικά, που είναι 4,30, που είναι πολύ, πολύ ψηλό για τα δεδομένα της αγοράς. Λοιπόν, το άλλο που το έβγαλε σε δολάρια πήρε πολύ ψηλότερο επιτόκιο. Λοιπόν, και μιλάμε εκατονταετία. Το φαντάζεσαι αυτό? Ξαναγυρίζουμε πίσω στον τρόπο δανεισμού των κρατών, των αρχών των πρώτων δεκαετιών του 19ου αιώνα. Πώς λειτουργεί αυτό, Δημήτρη? Δηλαδή, στο δανεισμό εκατονταετίας το κράτος υποχρεούται να πληρώνει τους στόκους μονάχα κάθε χρόνο, ας πούμε. Και έτσι έχει μια. Γιατί φαντάζομαι ότι αυτός που κάνει αυτό το δανεισμό, τι προσδοκεί να ζήσει πάνω από 100 χρόνια? Αν βγάλει ένα ομόλογο 1 δισεκατομμυρίου, ναι, έτσι, με 5% επιτόκιο, κάθε χρόνο το κράτος για 100 χρόνια πρέπει να πληρώνει 5% του 1 δις. Πόσο είναι αυτό? 500 εκατομμύρια. Ναι. Έτσι. 500 εκατομμύρια πρέπει να τα σκάει. Όταν κλείσει η περίοδος των 100 ετών, πρέπει να σκάσει και το 1 δις. Για να τα βάλουμε κάτω. Ναι. 100 χρόνια επί 500 εκατομμύρια. Το αντιλαμβάνεσαι? Για 1 δισεκατομμύριο δάνειο. Έτσι μας ξεσκίσανε εμάς οι Βρετανοί το κογλίφι όταν πήγαμε και ζητήσαμε δάνεια με την ανεξαρτησία. Σε εμάς δεν ήταν απλά 100 ετών. Μας ξεσκίσανε κυριολεκτικά πάνω από 150 χρόνια. Και μάλιστα δεν είναι τυχαίο, επειδή ήταν υψηλού ρίσκου δανεισμός, δεν είχε ημερομηνία λήξης. Τότε μας δίνανε ομόλογα χωρίς ημερομηνία λήξης. Διαπραγματεύσιμα. Perpetual, όπως είπε ο Μπαρούφ. Ναι, τα ένα, ναι. Έτσι μας δανείζανε. Έτσι μας δανείζανε και μας ξεσκίζανε κυριολεκτικά με αυτούς τους όρους. Και γι' αυτό η χώρα πήγαινε από το κακό στο χειρότερο για χρόνια, δηλαδή δεκαετίες, δεν είναι αστεία. Ακόμη δεν έχει απαλλαγή. Λοιπόν, σε αυτή την κατάσταση εξωθούν όλα τα μεγάλα κράτη, με εξαίρεση την Κίνα που ακόμη, λόγω των μεγάλων διαθεσίμων που είχε δημιουργήσει, τι κάνουν τώρα? Επειδή θέλουν να την οδηγήσουν και την Κίνα σε δανεισμό, επιτίθεται ξανά στο χρηματιστήριο που έχει χτυπηθεί, και αυτό είναι πρωτοφανές. Γιατί εγώ μόνο έτσι μπορώ να το εξηγήσω. Το κινέζικο χρηματιστήριο ελέγχεται από το κινέζικο κράτος σε πολύ μεγάλο βαθμό, διότι οι μετοχές που παίζονται στο χρηματιστήριο είναι κρατικές μετοχές κρατικών εταιριών κτλ. Έχει άμεση σχέση με την Κινέζικη Κεντρική Τράπεζα, που και αυτή είναι κρατική. Εγώ δεν ξέρω κάποιο άλλο παράδειγμα όπου κρατικά ελεγχόμενη χρηματαγορά, χρηματιστήριο, να δέχεται τέτοιες τρομακτικές πιέσεις και να πέφτει συνέχεια. Γιατί υποτίθεται ότι το κράτος μπορεί να παίξει, ρε παιδί μου, και να φρενάρει αυτή την ιστορία. Άρα λοιπόν οι επενδυτές τι κάνουν? Χτυπάνε επίμονα το χρηματιστήριο της Σανγκάης με στόχο τι? Να εξαντληθούν τα αποθεματικά της Κίνας. Και μόλις εξαντληθούν τα αποθεματικά της Κίνας, η Κίνα, για να τα αναπληρώσει, δεν θα μπορεί με τους ρυθμούς του εξωτερικού εμπορίου που έχει αυτή τη στιγμή, που για πρώτη φορά μετά το 1980 έχει τους χαμηλότερους ρυθμούς οικονομικής ανόδου. Μετά το 1980. Έτσι. Σε αυτές λοιπόν τις συνθήκες τι θα αναγκαστεί να κάνει το κινέζικο κράτος? Να δανειστεί. Και μέχρι τώρα ο δανεισμός του ήταν εσωτερικός. Δηλαδή, γιατί υπήρχαν αποθεματικά, υπήρχε χρήμα. Και όπως κάθε οικονομία σοβαρή,
που βλέπει ότι ο πληθυσμός διαθέτει χρήμα, όχι όλο, η ολιγαρχία, να το πούμε έτσι, εκμεταλλεύεται αυτό, το κάνει και η Ιαπωνία, έτσι. Λοιπόν, τώρα όμως δεν επαρκεί, ή τουλάχιστον σε λίγο καιρό δεν θα επαρκεί. Οπότε το κινέζικο κράτος θα αναζητήσει εξωτερικά δάνεια. Και θα την ξεσκίσουν την Κίνα. Θα την ξεσκίσουν. Να, γιατί οι Κινέζοι και οι Ρώσοι και οι BRICS, σκεφτόμενοι ακριβώς αυτό το ενδεχόμενο, θέλαν να δημιουργήσουν και δημιουργήσανε την τράπεζα της Σανγκάης. Αλλά μιλάμε, η τράπεζα της Σανγκάης έχει περίπου κεφάλαιο γύρω στα 100 δις. Για μια οικονομία σαν την Κίνα, αυτά είναι ψίχουλα. Για μια οικονομία σαν την Ελλάδα, είναι όχι υπεραρκετά, είναι έτσι. Δεν το συζητάμε. Αλλά για την κινέζικη οικονομία, για την οικονομία της Ινδίας, ας πούμε, που πάει ολοταχώς πίσω από την Κίνα, είναι αστείωτες. Έτσι λοιπόν το επόμενο χρονικό διάστημα στην Κίνα θα παιχτεί το εξής μεγάλο δίλημμα. Ή αλλάζουν οι πολιτικοί και οι κοινωνικοί όροι υπέρ ενός άκρατου, άγριου και πολεμικού νεοφιλελευθερισμού τύπου ΗΠΑ, ή αλλάζουν οι όροι όπου θα επιτρέψουν δυνάμεις, αν υπάρξουν οι δυνάμεις εκείνες, που να κάνουν την εξωστρεφή καπιταλιστική ανάπτυξη της Κίνας εσωστρεφή καπιταλιστική ανάπτυξη. Αλλά στις σημερινές συνθήκες η εσωστρεφή καπιταλιστική ανάπτυξη γίνεται και μπορεί να γίνει μόνο με όρους ενίσχυσης εργασίας. Άρα του εργατικού παράγοντα, άρα της εργατικής τάξης, άρα των δικαιωμάτων της κτλ. Και πάει λέγοντας. Εδώ θα φανεί τώρα το παιχνίδι που θα παιχτεί. Και έχει αρχίσει να παίζεται κιόλας και από τις κινήσεις που κάνουν οι Κινέζοι ηγέτες. Τώρα, στα δεδομένα αυτά πρέπει να βάλουμε και τις γεωστρατηγικές αλλαγές που φαίνεται να γίνονται. Τελείως τυχαία άναψε το μέτωπο της Κορέας? Όχι, έχει άμεση σχέση. Να σκεφτούμε κιόλας ότι η εμπλοκή της Κίνας στην Κορέα είναι άμεση, είναι από την αρχή, έτσι, βοήθησε την Νότια Κορέα, τη Βόρεια Κορέα από την πρώτη στιγμή. Τι έγινε, ήταν ένα προσωπικό της project, να το πούμε έτσι. Λοιπόν, και βέβαια και τώρα το χτύπημα της Βόρειας Κορέας είναι ουσιαστικά χτύπημα στο μαλακό υπογάστριο της Κίνας. Δεν είναι μόνο στο ζήτημα της Βόρειας Κορέας. Και μου κάνει φοβερή εντύπωση το πόσο προκλητικά κλιμακώνεται η αντιπαράθεση ανάμεσα στις δύο Κορέες. Που βεβαίως, να με συγχωρείτε, παρά το γεγονός ότι το συχαίνομαι αυτόν τον τύπο, τον μπεμπελάκ που εμφανίζουν Κιμιλ Σούγκ είναι ο πατήρ, ο ιός είναι αυτός, και έτσι έχει τη φάτσα, ας πούμε, πώς θα το πούμε, του Άδωνη. Τον έχεις προσέξει? Είναι ίδιος ο Άδωνη, αλλά λίγο πιο κινεζοφέρνη, ας πούμε. Όχι όλα τα ψυχονευρωτικά. Λοιπόν, αλλά με συγχωρείτε, τείνω να πιστέψω περισσότερο τους Βόρειο Κορεάτες όταν λένε ότι εμείς δεν βομβαρδίσαμε. Αυτοί μας βομβαρδίσανε πρώτοι. Γιατί τείνω να το πιστέψω περισσότερο? Γιατί αμέσως μετά οι Νοτιοκορεάτες τι κάνανε? Ανοίξανε τα μεγάφωνα προπαγάνδας προς τη Βόρεια Κορέα, τα οποία είχαν σταματήσει από την δεκαετία του 70 με συμφωνία. Και τι έκαναν οι Βόρειο Κορεάτες? Βομβάρδισαν τις εγκαταστάσεις αυτών των μεγαφώνων. Και τι κάνανε οι Νότιοι Κορεάτες? Απάντησαν και συγκεντρώνονται δυνάμεις, στόλοι, ιστορίες κτλ. Απειλούν με πυρηνικά. Εντάξει. Άρα λοιπόν, να με συγχωρείτε, πιστεύω περισσότερο στους Βορειοκορεάτες παρά τους Νοτιοκορεάτες. Και στο κάτω αφήσει, δεν βλέπω το λόγο γιατί να προκαλέσουν οι Βορειοκορεάτες αυτή τη στιγμή. Ενώ οι Αμερικανοί, που είναι, πώς το λένε, προτεκτοράτο του στη Νότια Κορέα, βλέπω έχουμε κάθε λόγο τώρα να κλιμακωθεί η αντιπαράθεση. Δεν είναι τυχαίο ότι θέτει θέμα εσωτερικού καθεστώτος για πρώτη φορά το Economist. Στο τελευταίο τεύχος του έχει ευθεία βολή στο καθεστώς Κίνας, που μέχρι τώρα ήταν μια χαρά όσο αγόραζε τα αμερικανικά ομόλογα και έβαζε πλάτες στον αμερικανικό επεκτατισμό. Τώρα θέτουν ξανά. Έχουμε δηλαδή μια μεγάλη γεωστρατηγική στροφή στα πλαίσια βεβαίως της κλιμάκωσης του 4ου Παγκοσμίου Πολέμου
μάλλον του Τρίτου Παγκοσμίου Πολέμου, όποτε θέλετε, Ναι, του Παγκοσμίου Πολέμου που ξεκινήσει και κλιμακώνεται ειδικά από το 1914 και μετά. Λοιπόν, και θα πρέπει να περιμένουμε και η μεγάλη γενικότερη ανάφλεξη. Το ενδιαφέρον ποιο είναι αυτό τώρα? Γιατί άκουσα αυτόν τον απίστευτο τύπο, το Γιουλ Μπρίνερ των χρηματιστηρίων, ας πούμε, τον κύριο Παναγιώτου, ας πούμε, ο οποίος, εντάξει, τον άκουγα από παλιά, δεν μου ενέπαινε ποτέ εμπιστοσύνη, τα οικονομικά του είναι ούτε λυκείου. Λοιπόν, παπαγάλιζε πράγματα τα οποία έβρισκε από εκεί πέρα. Οι θεωρίες του για την οικονομία αφορά περισσότερο θεωρίες συνωμοσιολογίας και όχι οικονομική ανάλυση, σοβαρή τουλάχιστον οικονομική ανάλυση, αλλά μέχρι εδώ. Μέχρι εδώ. Λοιπόν, γιατί είπε το εξής αμίμητο. Λέει ότι σε αυτές λοιπόν τις συνθήκες κάνουμε άγια που μένουμε στο ευρώ. Ενώ αν είχαμε πάει σε δραχμή θα είχαμε καταστραφεί. Βρε βλακόμουτρο, μια οικονομία στην κατάσταση της δικής μας εξαρτάται από ένα χρηματιστικό νόμισμα, το οποίο είναι αντικείμενο κερδοσκοπίας στις παγκόσμιες αγορές, και είναι προς όφελός μας το ότι είμαστε μέσα εκεί, από το να είμαστε έξω με προστατευμένο νόμισμα, προστατευμένη οικονομία και απεξαρτημένη από τις χρηματαγορές. Βλακόμουτρο, επειδή τα κονομάς για να λες ψέματα. Χαμότο μου δηλαδή. Και είναι η λογική. Είσαι εξαρτημένος από ένα νόμισμα το οποίο ούτε καν η τράπεζά σου μπορεί να το ελέγξει, η κεντρική σου τράπεζα. Λοιπόν, το οποίο είναι χρηματιστικό είδος, δηλαδή παίζεται, είναι αντικείμενο αγοραπολισίας στις διεθνείς αγορές Forex, αλλά και επηρεάζεται άμεσα από τις άλλες μεγάλες χρηματαγορές. Είναι στοιχείο παιχνίδις γεωστρατηγικής αντιπαράθεσης, μέχρι αηδίας, έτσι, και με το ρεμίνμπι και με το δολάριο και δεν ξέρω τι άλλο, και ταυτόχρονα η δική σου ανοιχτή οικονομία είναι διαλυμένη κυριολεκτικά. Διαλυμένη κυριολεκτικά. Δεν είναι το χρηματιστήριο τι κάνουν. Δεν είναι το χρηματιστήριο, το ελληνικό χρηματιστήριο τι κάνουν. Λέει και ο παλιό. Δεν είναι βλάκας. Δεν είναι βλάκας. Εντάξει, δεν είναι βλάκας. Εγώ το λέω έτσι. Δεν είναι βλάκας. Τα οικονομάει ο άνθρωπος από αυτή την ιστορία. Κάθε και λέει, ξέρει οι παίκτες. Μα αυτό ακριβώς είναι, ρε φίλε. Είναι ανοιχτή η οικονομία σε οποιαδήποτε προσβολή από το εξωτερικό και μου λες καλά, είμαι μέσα στο ευρώ. Που όχι μόνο κοινή λογική. Κοινή λογική. Από την άλλη μεριά τώρα τι γίνεται? Είναι η πιο ιδανική ευκαιρία να φεύγαμε από το ευρώ τώρα. Γιατί? Γιατί κανένας δεν ασχολιόταν μαζί μας. Γιατί προέχει να διασώσουν την Deutsche Bank, παράδειγμα, που έχει χαρτοφυλάκιο παραγωγών 75 τρισεκατομμυρίων δολαρίων και κινδυνεύει να σκάσει φούσκα και άντε μετά να τα μαζέψει. Δεν φτάνουν 4 Γερμανίες για να τη διασώσουν. Με αυτούς ασχολούνται. Αυτή τη στιγμή η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα έχει δείξει πάνω από 1-3 στις αγορές για να στηρίξει το κολονόμισμά της. 1-3. Θα ασχοληθεί με εμάς? Φυσικά. Με το που θα πούμε εμείς bye, θα δείτε τις χρηματαγορές να πηγαίνουν κατά διαόλου, έτσι. Αλλά δεν οφείλεται σε εμάς. Οφείλεται στο γεγονός ότι βεβαίως αυτό αφήνει, πώς να το πούμε, είναι, ρε παιδί μου, σαν ένα τιμόρροπο κτίριο που πηγαίνει ένα μυρμήγκι και το σπρώχνει και πέφτει. Το τελευταίο, ναι. Ένα μυρμήγκι σπρώχνει το κτίριο και πέφτει. Και όλοι κάθονται έτσι και λένε ωραία, δύναμη το μυρμήγκι. Δεν ήταν έτσι. Ήταν τελείως έτοιμο αθρό. Λοιπόν, αυτό θα συμβεί. Και άρα θα σου αφήσουν το περιθώριο να θωρακίσεις την οικονομία σου χωρίς να έχεις σοβαρές επιπτώσεις. Θα σε αφήσουν ήσυχο, γιατί να μην προκαλέσεις νομικά και πολιτικά προβλήματα, ειδικά με τις χρηματαγορές. Μόλις τελείωσε το δικαστήριο για τη χειραγώγηση των λεγόμενων, του λεγόμενου Libor, μόλις τελείωσε, πάνω από 10 δισεκατομμύρια πρόστιμα μοιράσανε η Ομοσπονδιακή Αρχή, Τραπεζική Αρχή και η Βρετανική Τραπεζική Αρχή στις 10 μεγαλύτερες τράπεζες σε 7 μεγαλύτερες τράπεζες που χειραγώγησαν το Libor. Οι γνωστές που μας εκμεταλλεύονται όλους. Θα ανοίξουν δέματα νομικοπολιτικά? Όχι, κύριοι, μας χρωστάτε. Θα τους αλλάξουμε τα φώτα, δεν είναι θέμα. Δεν θέλουν να αλλάξουν. Εδώ φάγανε στην Αγγλία
ο κακομοίρης broker, ο οποίος την πλήρωσε τελικά, γιατί ήταν ο μόνος που δικάστηκε, έφαγε 17 χρόνια νομίζω, του ρίξανε. Στην Αγγλία ή στη Γαλλία? Στην Αγγλία. Στη Γαλλία δεν δικάζει κανένας. Διότι μέσα στην Ευρωζώνη έχουν πλήρη ασυλία οι τραπεζίτες. Μάλιστα. Δεν πρόκειται να δικαστεί κανένας παρά μόνο εάν θίξει τα συμφέροντα των τραπεζών. Στην Αγγλία δικάστηκε, γιατί έπρεπε να δικαστεί κάποιος, και αντί να δικαστούν οι CEO και οι διευθυντές δηλαδή των μεγάλων τραπεζών για τη χειραγώγηση, την πλήρωσε ένας από τους brokers, και μάλιστα νέο παιδί, ο οποίος βεβαίως αποκάλυψε τρομακτικά πράγματα. Αν δεις τα πρακτικά της συνδίκης, εκπληκτικά πράγματα για το ρόλο των τραπεζών και το πώς ελέγχουν τα πράγματα. Φυσικά πέρασε στα γρήγορα και τα λοιπά, του ρίξαν 17 χρόνια και τα λοιπά και τελείωσε η ιστορία. Για να ανοίξεις. Μετά δώσανε 10 δισεκατομμύρια σε αυτούς που προκάλεσαν τη δικαστική έρευνα, το βουλώσανε, ώστε να μην πάει η τράπεζα στο δικαστήριο, να μην πάνε τις τράπεζες στο δικαστήριο, οπότε αυτοί οι κακομοίριδες που είχαν χάσει τα λεφτά τους λόγω χειραγώγησης, να τους δοθεί ευκαιρία να προσφύγουν ενάντια στις τράπεζες, και έτσι τα 10 δισεκατομμύρια μπορεί να φτάσουν στα 150 δισεκατομμύρια σε αποζημιώσεις. Κάνανε την ιστορία, τους κάλυψαν και τελείωσε εκεί η ιστορία. Αν εσύ ανοίξεις ξανά το φάκελο και δημιουργείς ένα ολόκληρο θέμα, για παράδειγμα, το Libor είναι το διατραπεζικό επιτόκιο που διαμορφώνεται στην αγορά δανείων. Με βάση το Libor έχουν δοθεί πάνω από 3 εκατομμύρια δολάρια σε δάνεια σε ολόκληρο τον κόσμο. Για φαντάσου να ανοίξεις το φάκελο. Θα γίνει χαμός. Αυτές οι τράπεζες θα πέσουν σαν τραπουλόχαρτα. Θα σε αφήσουν ήσυχο.